Βρέθηκα χθες το απόγευμα στον κήπο του απογευματινού ήλιου δίπλα στην θάλασσα. Κάτι πολύ ξεχωριστό συμβαίνει εδώ αυτές τις ημέρες. 90 Hours of You, μια υπαίθρια έκθεση φωτογραφίας με 143 φωτογράφους. Η έκθεση αυτή γίνεται κάθε χρόνο από την Σχολή Στερέωσης και είναι πραγματικά κάτι το διαφορετικό. Δεν είναι απλώς μια gallery event, είναι open space. Είναι ελεύθερη και είναι γεμάτη κόσμο. Ο καθένας μπορεί να περπατήσει και να δει εικόνες να εμπνευστεί. Το βράδυ αλλάζει η ατμόσφαιρα με ζωντανή μουσική. Είναι σαν photo street party. Όλοι μιλούν για φωτογραφία αλλά και για τη ζωή. Εγώ προσωπικά ένιωσα σαν να περπατώ σε ένα live Instagram feed. Αν είσαι στη Θεσσαλονίκη αυτές τις ημέρες, να έρθεις. Αν όχι, κράτα αυτές τις εικόνες από εμένα, γιατί μερικές φορές η φωτογραφία δεν είναι μόνο τέχνη, είναι τρόπος να ζεις τη στιγμή ξανά και ξανά.